Dia δεκαετής, εκουμπερνίζεται σκήνασε και αναμορφώσεται χώρα με δραματικές εκδηλώσεις κρατικές δύναμεις. Από τεράστια έργα υποδομές που έχουν μεταμορφώσει ολοκλήρες επάρκειες μέχρι εκστρατείες σε εθνικό επίπεδο που προσπαθούν να διαμορφώσουν τη συμπεριφορά των πολιτών. Καθώς ο κόσμος περνά στο 2026, η Κίνα κλείνει την πόρτα σε μία από τις πιο επιθετικές χρονιές υποδομών στη σύγχρονη ιστορία. Μέσα σε μόλις 12 μήνες, η χώρα εγγενίασε σιδηροδρομικούς κόμβους που έσπασαν κάθε ρεκόρ, τούνελ μέσα σε ακραία ορεινά τοπία, αεροδρόμια επόμενης γενιάς και κατασκευές τόσο μεγάλες που άλλαξαν μόνιμα το τοπίο των πόλεων τους. Αυτά δεν ήταν πειραματικά πρωτότυπα ή υποσχέσεις για το μέλλον. Ήταν πλήρως λειτουργικά μεγαέργα που παραδόθηκαν με ταχύτητα και σε τεράστια κλίμακα. Ό,τι ολοκλήρωσε η Κίνα μέσα στο 2025, τώρα ορίζει την αφετηρία για το 2026. Εδώ είναι 10 από τα πιο εντυπωσιακά έργα υποδομών που εγκαινιάστηκαν πέρσι στην Κίνα. Αριθμός 10. Μουσείο Επιστήμης και Τεχνολογίας Guangming, Σενζέν. Το Μουσείο Επιστήμης και Τεχνολογίας Guangming εγκαινιάστηκε επίσημα την 1η Μαΐου του 2025 στην καρδιά της επιστημονικής πόλης Guangming του Σενζέν. Σχεδιασμένο από το αρχιτεκτονικό γραφείο Zaha Hadid, το μουσείο εκτείνεται σε 128.000 τετραγωνικά μέτρα και φιλοξενεί πάνω από 950 διαδραστικές εκθέσεις, μαζί με περισσότερα από 200 εκπαιδευτικά προγράμματα. Η αρχιτεκτονική του έχει ξεκάθαρα φουτουριστική αισθητική. Τεράστιες κυρτές οθόνες πολλαπλών επιπέδων, ψηφιακή θόλη και καθηλωτικές εγκαταστάσεις μετατρέπουν την επιστήμη σε οπτική εμπειρία αντί για στατικές εκθέσεις. Το Σενζέν έχει τοποθετήσει τον εαυτό του ως την καινοτομική πρωτεύουσα της Κίνας και αυτό το μουσείο αποτυπώνει απόλυτα αυτήν την ταυτότητα, συνδυάζοντας αρχιτεκτονική, τεχνολογία και εκπαίδευση σε ένα και μόνο ορόσημο. Αριθμός 9. Γέφυρα Τσανκτάι του ποταμού Γιανγκτσέ. Η γέφυρα Τσανκτάι του ποταμού Γιανγκτσέ εγκαινιάστηκε τον Μάιο του 2025 έπειτα από 8 χρόνια κατασκευής και εκτείνεται σε μήκος 16,66 χιλιόμετρα με κύριο άνοιγμα 2.000 μέτρων, καθιστώντας την μία από τις μεγαλύτερες διαβάσεις ποταμού στον κόσμο. Η γέφυρα εξυπηρετεί πάνω από 50.000 οχήματα καθημερινά, μειώνοντας σημαντικά τον χρόνο μετακίνησης για εμπορεύματα και επιβάτες στην επαρχία Τζιανγκσού. Πέρα από το μέγεθός της, το έργο ενισχύει την αποδοτικότητα των logistics σε έναν από τους πιο πολυσύχναστους οικονομικούς διαδρόμους της Κίνας, ενδυναμώνοντας τον ρόλο του δέλτα του ποταμού Γιανγκτσέ ως κέντρου βιομηχανίας και εμπορίου. Αριθμός 8. Πολιτιστική πλατεία κόλπου Σενζέν. Βρίσκεται κατά μήκος της παραλιακής περιοχής Χουαουχάι του Σενζέν και η πολιτιστική πλατεία του κόλπου του Σενζέν άνοιξε στο κοινό τον Νοέμβριο του 2025. Χρηματοδοτούμενο από τη Δημοτική Αρχή, με επένδυση περίπου 5,3 δισεκατομμύρια δολάρια Ηνωμένων Πολιτειών, το συγκρότημα είναι ένα από τα πιο ακριβά πολιτιστικά έργα της πόλης. Ο σχεδιασμός του δίνει έμφαση στον ανοιχτό δημόσιο χώρο, αποφεύγοντας τον μνημειακό απομονωτισμό. Διάδρομοι στην οροφή συνδέονται άμεσα με το πάρκο ταλέντων του Σενζέν και τον παραλιακό πεζόδρομο, επιτρέποντας σε πεζούς και ποδηλάτες να κινούνται φυσικά μέσα από την κατασκευή. Οι λευκές αρχιτεκτονικές φόρμες, η ενσωματωμένη βλάστηση και το περιβάλλον νερό δημιουργούν ένα καθαρό, μοντέρνο τοπίο που αντικατοπτρίζει τη μετάβαση του Σενζέν από ανάπτυξη προσανατολισμένη στο αυτοκίνητο προς έναν περισσότερο ανθρωποκεντρικό αστικό σχεδιασμό. Αριθμός 7. Σύραγγα της Νίκης, Σιντζιάνγκ. Σε ένα από τα πιο απαιτητικά περιβάλλοντα μηχανικής στην Κίνα, η Σύραγγα της Νίκης άνοιξε στο Σιντζιάνγκ το 2025. Σκαλισμένη μέσα σε ορεινό έδαφος κάτω από ακραίες καιρικές συνθήκες, η σύραγγα θεωρήθηκε ένα από τα πιο δύσκολα έργα υποδομής που επιχειρήθηκαν ποτέ στην περιοχή. Οι μηχανικοί αντιμετώπισαν ασταθή γεωλογία, παγετούς και απομακρυσμένη πρόσβαση καθ' όλη τη διάρκεια της κατασκευής. Η ολοκληρωμένη σύραγγα μειώνει δραματικά τον χρόνο μετακίνησης σε περιοχές που προηγουμένως ήταν απομονωμένες, ενισχύοντας τη συνδεσιμότητα και την οικονομική προσβασιμότητα της περιοχής. Περισσότερο από έναν συγκοινωνιακό κόμβο, η σύραγγα της Νίκης αντιπροσωπεύει την επιμονή της Κίνας να ξεπεράσει τα γεωγραφικά εμπόδια μέσω καθαρής μηχανικής αποφασιστικότητας. Αριθμός 6.
πολιτιστικό και αθλητικό κέντρο της περιοχής του Μεγάλου Κόλπου. Κατά μήκος των ακτών του ποταμού των Μαργαριταριών, το πολιτιστικό και αθλητικό κέντρο της περιοχής του Μεγάλου Κόλπου είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά νέα ορόσημα της Νότιας Κίνας. Σχεδιασμένο από το αρχιτεκτονικό γραφείο Zaha Hadid σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Αρχιτεκτονικού Σχεδιασμού Guangdong, το συγκρότημα 7 εκταρίων περιλαμβάνει στάδιο 60.000 θέσεων, κλειστό γήπεδο 20.000 θέσεων και κέντρο υγρού στίβου 4.000 θέσεων. Η αρχιτεκτονική αντλεί έμπνευση από τον πολιτισμό Lingnan και τη γύρω θάλασσα. Η οροφή του σταδίου ανοίγει σαν παραδοσιακή κινεζική βεντάλια, ενώ η πρόσωψη θυμίζει πανί που φουσκώνει στον άνεμο. Ένα τεράστιο παράθυρο με θέα στη θάλασσα, πλάτους 150 μέτρων, επιτρέπει στους θεατές να παρακολουθούν εκδηλώσεις με φόντο τον ποταμό. Κατασκευασμένο με οικολογικά υλικά και φωτισμό σχεδιασμένο να προστατεύει τα μεταναστευτικά πουλιά, το συγκρότημα αντικατοπτρίζει τη διαρκώς αυξανόμενη σημασία της βιωσιμότητας, παράλληλα με την κλίμακα. Αριθμός 5. Διεθνές αεροδρόμιο Xianxianyang, τερματικός σταθμός 5. Ο τερματικός σταθμός 5 του Διεθνούς Αεροδρομίου Xianxianyang άνοιξε τον Φεβρουάριο του 2025, καθιστώντας το ένα από τα μεγαλύτερα τερματικά αεροδρομίου στον κόσμο. Η κατασκευή ξεκίνησε το 2020, ένα και μόνο ο τερματικός σταθμός καλύπτει 700.000 τετραγωνικά μέτρα, σχεδόν τετραπλασιάζοντας τη συνολική έκταση των προηγούμενων τερματικών του αεροδρομίου. Με κόστος 6,5 δισεκατομμύρια δολάρια Ηνωμένων Πολιτειών, το αεροδρόμιο πλέον εξυπηρετεί 50 εκατομμύρια επιβάτες ετησίως, με δυνατότητα να φτάσει τα 83 εκατομμύρια μέχρι το 2030, μαζί με 1 εκατομμύριο τόνους εμπορευμάτων τον χρόνο. Κατά τη διάρκεια της κατασκευής, τα συνεργεία ανακάλυψαν πάνω από 4.000 αρχαίους τάφους και 20.000 αρχαιολογικά ευρήματα, τα οποία τώρα εκτίθενται μέσα σε ένα μουσείο 6.000 τετραγωνικών μέτρων εντός του τερματικού σταθμού. Πιστεύετε ότι πρόκειται για το πρώτο μεγάλο μουσείο που κατασκευάστηκε ποτέ μέσα σε αεροδρόμιο, συνδυάζοντας τη σύγχρονη ταξιδιωτική εμπειρία με τη διατήρηση της βαθιάς ιστορίας. Αριθμός 4. Το μεγαλύτερο κλειστό χιονοδρομικό κέντρο στον κόσμο, Σενζέν. Το 2025, το Σενζέν εγκαινίασε το μεγαλύτερο κλειστό χιονοδρομικό κέντρο στον κόσμο, μια μηχανολογική αντίφαση χτισμένη σε μία από τις πιο ζεστές μεγαλοπόλεις της Κίνας. Το συγκρότημα διαθέτει πολλαπλές πίστες σκι διαφόρων επιπέδων δυσκολίας, προηγμένα συστήματα αναβατήρων και ενσωματωμένες εμπορικές και ψυχαγωγικές ζώνες. Παρά το κλίμα, η εγκατάσταση λειτουργεί όλο τον χρόνο και προσελκύει τεράστιο αριθμό επισκεπτών, υπογραμμίζοντας τη ραγδαία αύξηση της δημοτικότητας των χειμερινών σπορ στην Κίνα. Πέρα από την αναψυχή, το έργο αποδεικνύει πως η τεχνολογία ελεγχόμενου περιβάλλοντος μπορεί να υπερβεί φυσικούς περιορισμούς, μετατρέποντας το σκι σε μια αστική 4 εποχών εμπειρία. Αριθμός 3. Γέφυρα του Μεγάλου Φαραγγιού Χουατζιάνγκ. Υψούμενη στα 625 μέτρα πάνω από τον πυθμένα του Φαραγγιού, η γέφυρα του Μεγάλου Φαραγγιού Χουατζιάνγκ είναι μία από τις ψηλότερες που έχουν κατασκευαστεί ποτέ. Με μήκος 1.458 μέτρα, η γέφυρα εγκαινιάστηκε επίσημα τον Σεπτέμβριο του 2025, μετά από κατασκευή που ξεκίνησε το 2018. Διασχίζοντας ένα από τα πιο άγρια τοπία της Κίνας, η γέφυρα μειώνει τον χρόνο ταξιδιού μέσα από ορεινές περιοχές έως και κατά 2 ώρες. Το ύψος και η έκθεσή της απέτησαν προηγμένο σχεδιασμό ανθεκτικό στους ανέμους και μηχανολογική ακρίβεια. Πέρα από τη μετακίνηση, η γέφυρα έχει ήδη εξελιχθεί σε σημαντικό τουριστικό αξιοθέατο, ανοίγοντας απομακρυσμένες περιοχές σε οικονομική ανάπτυξη. Αριθμός 2. Διεθνές αεροδρόμιο Μπαϊγιούν της Γκουανγκτσού, τερματικός σταθμός 3. Το Διεθνές Αεροδρόμιο Μπαϊγιούν της Γκουανγκτσού σημείωσε ένα σημαντικό ορόσημο το 2025 με τα εγγένεια του τερματικού σταθμού 3 και του 5ου διαδρόμου απογείωσης και προσγείωσης, ολοκληρώνοντας την τρίτη φάση επέκτασης του αεροδρομίου. Το έργο, αξίας 55 δισεκατομμυρίων δολαρίων, καθιστά το Μπαϊγιούν το πρώτο αεροδρόμιο στην Κίνα που λειτουργεί με 5 εμπορικούς διαδρόμους. Το αεροδρόμιο έχει πλέον χωρητικότητα
120 εκατομμύρια επιβάτες και 3,8 εκατομμύρια τόνους φορτίου σε βραχυπρόθεσμο ορίζοντα, με μελλοντικά σχέδια για 140 εκατομμύρια επιβάτες και 6 εκατομμύρια τόνους φορτίου ετησίως. Ο σχεδιασμός του σταθμού, εμπνευσμένος από τη φύση, περιλαμβάνει ρέουσες καμπύλες, μοτίβα που θυμίζουν φύλλα και ανοιχτούς, φωτεινούς χώρους, ενισχύοντας τη φήμη της Γκουαντζού ως πόλη των λουλουδιών και τοποθετώντας τον Μπαϊγιούν ανάμεσα στους κορυφαίους αεροπορικούς κόμβους του κόσμου. Αριθμός 1. Σιδηροδρομικός σταθμός Chongqing East. Στην πρώτη θέση βρίσκεται ο σταθμός Chongqing East, ο μεγαλύτερος σιδηροδρομικός σταθμός στον κόσμο. Καλύπτει περίπου 1,23 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα, περίπου όσο 170 γήπεδα ποδοσφαίρου, και διαθέτει 15 αποβάθρες και 29 σιδηροδρομικές γραμμές, σχεδιασμένος να εξυπηρετεί έως και 16.000 επιβάτες ανά ώρα σε ώρες αιχμής. Ο σταθμός Chongqing East αποτελεί πιλωτικό έργο για την ένταξη σταθμών στον αστικό ιστό, συνδυάζοντας 7 γραμμές ταχείας σιδηροδρομικής κυκλοφορίας, 2 συμβατικές σιδηροδρομικές γραμμές και 4 γραμμές μετρό σε έναν ενιαίο κόμβο χωρίς μετεπιβιβάσεις. Ο χρόνος ταξιδιού από το Chongqing μειώνεται σε περίπου 1 ώρα προς τις πόλεις Chengdu και Guiyang, 3 ώρες προς πόλεις όπως η Wuhan και η Τσανξά και 6 ώρες προς το Πεκίνο, τη Σανγκάη και την Γκουαντζού. Περισσότερο από έναν σταθμό λειτουργεί ως ένας νέος αστικός πυρήνας, επαναπροσδιορίζοντας τον τρόπο με τον οποίο η μετακίνηση και η αστική ζωή ενοποιούνται. Το 2025, η ανάπτυξη υποδομών στην Κίνα έφτασε σε εξαιρετικά επίπεδα. Γέφυρες διέσχισαν απροσπέλαστα εδάφη, αεροδρόμια επεκτάθηκαν σε παγκόσμιους κόμβους, τούνελ διαπέρασαν απομακρυσμένα βουνά και σταθμοί επαναπροσδιορίσαν την έννοια της αστικής κλίμακας. Αυτά τα έργα δεν βελτίωσαν απλώς τα ταξίδια. Μετέβαλαν ριζικά τον τρόπο με τον οποίο ολόκληρες περιοχές συνδέονται και αναπτύσσονται. Και αν αυτά ήταν όσα εγκαινιάστηκαν στην Κίνα το 2025, το τι ακολουθεί μπορεί να είναι ακόμα μεγαλύτερο.